Να σου πω ρε, 8 η ώρα παίζουμε το live. Πρόβαρε το κομμάτι και μην αργήσεις, σε παρακαλώ. Έλα, μάνα. Ναι. Το ξέρω ότι στην επαρχία θα είναι πιο εύκολο. Τα έχουμε ξαναπεί. Ωραία. Ωραία, σου υπόσχομαι ότι αν δεν βρω κάτι καλύτερο θα γυρίσω. Εντάξει. Ναι. Ναι ρε μάνα, ναι. Να σου πω, σ' αφήνω γιατί θα μου χυθεί ο καφές. Άσε το, έχω ρίξει το γράψιμο. Βοηθάει ρε εσύ. Με τη μουσική πώς πάει? Όχι, δεν πάει καλά αυτό. Εγώ σου είπα να το γυρίσει στην τραπ. Για άλλο σε πήρα. Για άλλο σε πήρα. Με πήρε τηλέφωνο η Δανάη. Δεν ξέρω ρε εσύ, δεν ξέρω. Έχω λίγο στρεσαριστεί. Δεν θέλω να έρθεις. Δεν υπάρχει λόγος μετά από αυτά που έγιναν. Να ξέρεις ότι δεν μου ήταν εύκολο σήμερα όλο αυτό. Ναι, προφανώς και δεν θα οδηγήσει κάπου, αλλά ήθελα να δω τι θα μου πεις. Θυμάσαι τα βράδια που μιλούσαμε μέχρι τις 5 το πρωί και δεν μας έπαιρνε ο ύπνος με τίποτα? Άδικα παραπονιόμουν ότι θα νηστάζω στο αυριανό μάθημα. Εκείνο το κουνούπι δεν έλεγε να σταματήσει να στριφογυρνάει γύρω μου, οπότε δεν κοιμήθηκα ποτέ. Με είπες ξεροκέφαλο εκείνο το βράδυ γιατί επέμεινα σε βλακίες. Τσακωθήκαμε σε κάποια φάση. Ξέρεις πόσο αντιδραστικός γίνομαι καμιά φορά. Ούτε που θυμάμαι πως ήρθα. Αλλά δεν είμαι ο ίδιος. Και εσύ άλλαξες. Εγώ ξενοικιάζω. Ο καιρός άνοιξε. Τα θερινά σινεμά επίσης. Πολύ θα ήθελα να πάμε μαζί. Περιμένετε καθόλου, δεν είναι κατευθείαν. Όχι. Από ξενύχτη, γενικώς. Καλά. Αυτό θέλω. Μετά, ας πούμε. Το βράδυ. Έλα, Αντώνη, έλα, μην χαζολοβάσεις. Ναι. Συγγνώμη.